Γι' αυτό το λόγο, κύριε Σαμαρά, να παρουσιάσετε ρόδινα τα πράγματα, να δώσετε κούφιες υποσχέσεις, να σύρετε την Ελλάδα σε νέες περιπέτειες όπως κάνατε τα 5,5 χρόνια τα προηγούμενα. Η μόνη λύση είναι εκλογές. Και αυτό σύντομα θα το καταλάβετε κι εσείς, γιατί ανεξάρτητα από την έκβαση της τωρινής μεθαυριανής ψηφοφορίας, την εμπιστοσύνη του λαού την έχετε χάσει οριστικά πια. Κύριε Παπανδρέου, πείτε σε αυτούς που τα δίνουν όλα αυτά ότι υπάρχει κάτι πέραν από την αθλειότητα, η γελιότητα. Αυτά εμένα δεν μ' αγγίζουν. Την Ελλάδα βλάπτουν. Μα είσαστε σοβαρός, κύριε Σαμαρά. Είσαστε σοβαρός. Θέλετε να σας πιστέψει ο κοινωνικός λαός με αυτά τα επιχειρήματα? Εγώ όταν βγαίνω στο εξωτερικό φοράω πάντα την εθνική φανέλα. Αν συνεχίσετε αυτό που γίνεται τώρα, εγώ και πάλι στην Ευρώπη εθνική φανέλα θα φορέσω. Και πάλι δεν πρόκειται να βλάψω τη χώρα. Αλλά τότε να το ξέρετε, αν το συνεχίσετε, ότι μέσα στην Ελλάδα θα το καταλάβετε καλά τότε ότι τα αστεία τελειώσανε. Από δημοσιογράφος κοντά στον Πρωθυπουργό της Γαλλίας διέρευσε ότι μπροστά στην άρνησή του να δεχτεί τις προτάσεις σας απαντήσατε ότι του κλείσατε το μάτι ότι αποτελούν αυτά επιχειρήματα και πρόγραμμα για προεκλογικούς λόγους. Αυτή είναι η εθνική φανέλα, κύριε Σαμαρά. Μάλλον γυρίσατε χωρίς φανέλα, ξεγυμνωμένος από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μήπως δεν είχε κυβέρνηση άνετη κοινοβουλευτική πλειοψηφία? Είχε. Μήπως δεν είχε και κυβέρνηση εφεδρικά εξαπτέρυγα να τη στηρίξουν, όπως έγινε πέρσι? Είχε. Αλλά με αυτά που προβλέπει το μεσοπρόθεσμο, ούτε τα εξαπτέρυγα τολμούν πια να στηρίξουν αυτό το αδιέξοδο. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Είπε για άλλη μια φορά ο κύριος Σαμαράς στην κουβέντα εξαπτέρυγα και τα λοιπά. Ναι, προτιμώ να είμαι εξαπτέρυγος της ανάγκης παρά να είμαι χερουβίμ της ανοησίας. Μια συμβουλή, κύριε Παπαδρέου, να τον ακούτε το σύμβουλό σας. Δικαίως διαμαρτύρεται, δεν το έχετε φερθεί καλά. Εγώ πιστεύω πάντως σήμερα ότι ενέκρινε τη νέα σας την κυβέρνηση. Δεν έχει σημασία αν θα την ψηφίσει ή όχι, την ενέκρινε. Πάντως, κοιτάξτε, δώστε του σημασία, δεν βλέπετε πώς σας αγαπάει. Σας είπα να τον κάνετε υπουργό και εσείς τον κάνατε κοινοβουλευτικό σας εκπρόσωπο. Δικαίως διαμαρτύρεται. Ναι, κύριε Παπανδρέου, συγγνώμη, σας παρέσυρα. Σας παρέσυρα γιατί μου διέφυγε μια αραβική παροιμία. Άπαξ προδότης, πάντα προδότης. Και εν πάση περιπτώσει, εγώ τον συμπαθώ, τον κύριο Αντώνη Σαμαρά, και θα του κάνω ένα δώρο. Ένα δώρο που νομίζω ότι το έχει διαβάσει. Και είναι, μάλιστα, ένα βιβλίο που έχει γράψει, ένα ωραίο μυθιστόρημα, που έχει γράψει η γιαγιά του, η Πινόρπη Δέλτα, ο Τρελαντώνης.